πάω να τραβήξω βίντεο έρω, κατευθείαν. Γι' αυτό δεν το βλέπεις. Ωραία είναι! Ωραία είναι! Εντάξει, ωραίο! Θα πάει! Λίγο, όχι πολύ! Λίγο πίσω, λίγο πίσω! Λίγο, κάνει λίγο πίσω! Λίγο, εκεί! Δεν βγαίνεις εκεί! Είναι αυτό το κυμμάει μια μπάμ θα κατεβείς! Ένα από τα δυο! Μπράβο! Δεξιά, από εκεί. Δεξιά, πήγε. Όχι, δεν μένει. Είναι ένας που ειδικά στις κάμερες του, όταν τραβάς κάμερα, έχεις τέτοιο. Πάστε τα σαμουράια, δεν παθαίνει τίποτα για μου. Μπροστά, τραβά! Ρε μαλάκα, ποιος θα μου τύξει πέτα ρε μαλάκα! Πρέπει να πει όσο να πούμε. Άρα να σου τραβήξει. Παράθυρο κλείσε ρε! Τα αρχίδια τα χαράνε, τα αρχίδια τα όλα. Στο βουρί της καβλόγια. Γιατί δεν το βαλαγώ, Από πέρα δεν έρχομαι. Έχει πώς. Εκεί. Έχει κάνει λούπα μέσα. Να φαίνε χρόνο λεπτάκια. Κάνε μια μπροστά δυνατά. Πλάκους στα κάτω. Άιντε, πάει τώρα στενά. Τέρμα, Άκη, τώρα πάει τέρμα, άστο. Τώρα βγάλει τις γαλότσες. Άλλος εκεί. Μαλάκα, τραβάω βίντεο και έχει zoom ρε μαλάκα τέτοιο. Κινητό στο βίντεο. Και εμένα έχει, αλλά δεν έχει οπτικό zoom. Να το. Ναι, και εμένα το έχει όχι. Και εμένα το έχει. Οπτικό δεν έχει αυτή. Κουρόγιας τώρα, σου δω. Όχι, δεν το έβαλε, κόλλησε και εδώ τώρα. Κάνε πίσω, Γιάννη. Κάνε και πίσω. Δεν τραβάμε. Πάμε. Όπα, Γιάννη, όπα, λε παιδί. Κάνε πίσω ρε μαλάκα, μη σώσει κανένα τέτοιο. Θα κοντράρ. Έλα, βγαίνει. Θα το βάλεις πίσω τώρα. Όχι. Ήρθε. Όπα ρε, τράβα το λίγο ακόμα. Όπα. Θα τραβήξει και θα κάνουμε το γαμό του. Μόλα. Όχι, μπορεί να μην βγεις ακόμα. Όπα, καλό. Ρόμ, φεύγω μπροστά ρε. Μαζές. Κάνε πίσω, Γιάννη. Δεν θα βγεις. Τέρμα! Έχουν στο πώς τα λάθηκα. Να δούμε.
Άμα κρεμάσεις τώρα θα κατεβάσεις. Βασίλη, τραβάει λίγο πέτω τώρα. Έτσι, πίσω. Γιάννη, περισσότερο φοράει. Πάει, έμεινε. Ας εκεί όπως είναι, όπως είναι. Aquí, έλα λίγο πίσω Γιάννη όπως είσαι αν πάει. Έλα που στείλε aquí.